Διότι απαγορευόταν ο ευσεβής Εβραίος να μπει να επισκεφθεί και πόσο μάλλον να φάει ή να φιλοξενηθεί από το σπίτι ενός ειδωλολάτρη. Ήταν δύο οι λόγοι που ο Χριστός μας, δύο οι λόγοι που έκανε ο Χριστός μας αυτό το γεγονός. Πρώτα να διδάξει τους Εβραίους ότι ο Υιός του ανθρώπου, ο Χριστός μας δηλαδή, ήρθε για όλο τον κόσμο. Δεν ήρθε μόνο για τους Ιουδαίους, όπως νόμιζαν οι ίδιοι ότι είναι ο Χριστός μόνο για τους Ιουδαίους και η σωτηρία είναι μόνο για τους Ιούς του Αβραάμ. Και δεύτερον ήταν για να δείξει σε αυτούς, τους ίδιους τους Ιουδαίους, που φημίζονταν ή καύχονταν για την ευλάβειά τους, ότι υπάρχουν ευλαβέστεροι από αυτούς, έστω και αν είναι ειδωλολάτρες. Έστω και αν δεν είναι Ιουδαίοι. Και μάλιστα καυτηριάζει το γεγονός αυτό στην πορεία της Αγίας, του Ιερού Κειμένου. Λέει λοιπόν ο Χριστός με μια απλότητα, αφού δέχεται την οικετήριο παράκληση του εκατοντάρχου, Κύριε, του λέει, ο πες μου. Ο πες μου δεν ήταν το παιδί του, ήταν ο δούλος του. Αλλά ήταν, πώς να πούμε, ο προσωπικός του δούλος. Αυτός δηλαδή που τον φρόντιζε πιο πολύ. Αυτός που είχε τη μέριμνά του. Ξέρετε, πάντοτε κάθε άνθρωπος που έχει μια εξουσία έχει έναν ιδιαίτερο υπηρέτη, ο οποίος φροντίζει, γιατί είναι τόσο πολύ άσχολος αυτός που δεν είναι δυνατόν να τα φροντίσει. Πρέπει κάποιος λοιπόν να το φροντίσει. Αν δεν είναι άγαμος, είναι ελεύθερος δηλαδή, δεν είναι παντρεμένος, χρειάζεται κάποιος να το φροντίζει. Τα ρούχα του, το φαγητό του, τα προσωπικά του, την προσωπική του κατά κάποιον τρόπο ανάπαυση για να μην πω άνεση. Και βέβαια φυσικά η πείρα πείθει ότι δεν μπορείς να έχεις 10 να μπαίνουν μέσα στο δωμάτιό σου, γιατί άλλος θα τα κάνει έτσι, άλλος θα τα κάνει αλλιώς, και αν χαθεί κάτι δεν ξέρεις που είναι. Ενώ αν υπάρχει ένας πάντοτε ο οποίος αναλαμβάνει τη διακονία του εκατοντάρχου ή του χιλιάρχου ή του κάποιου άρχοντος ή κάποιου ακόμα και επισκόπου, ακόμα και ιερέως, ακόμα είναι ένας ο οποίος ανακατεύεται, μπορείς να του πει, να διτείς το λόγο του, πού έγινε αυτό, τι έγινε εκείνο, πού το έβαλες εκείνο. Ακόμα και ο Πατριάρχης αναφέρεται για τον Πατριάρχη Ιωάννη τον Ελεήμονα, είχε τον αρχιδιάκονό του, ο οποίος κρατούσε ακόμα και το ταμείο. Δηλαδή είχαν τόσο ας πούμε εμπιστοσύνη σε αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, γι' αυτό τον Πέδα, όπως ονομάζεται στην Αγία Γραφή, δηλαδή αυτό το προσωπικό του υπηρέτη, στεναχωριόταν ο εκατόνταρχος, γιατί προφανώς από κάποια ασθένεια παρέλυσε. Έπαθε κάποια μυϊκή ασθένεια και παρέλυσε. Και λέει κοίται παράλυτος, λέει κοίται δεινός βασανιζόμενος, λέει το Ιερό Ευαγγέλιο. Που προφανώς ότι ταλαιπωρεί το παιδί, αλλά και ο ίδιος ο εκατόνταρχος στεναχωρείται που υπέφερε το παιδί, ο υπηρέτης του. Και του λέει, Κύριε, του λέει, παρακαλώ ας πούμε, θεράπευσέ μου τον Πέδα. Και αναφέρεται ο Χριστός, έτσι λακωνικά ο Χριστός, γνωρίζοντας όλη τη στιχομηθεία που θα ακολουθήσει, και του λέει, πολύ καλά, ερχόμενος εγώ θεραπεύσω αυτόν. Δηλαδή καταργεί τον πρώτο κανόνα, ότι εγώ σαν Ιουδαίος που δεν με θεωρούν και για να περάσουν και αυτή τη δική τους δοκιμασία, θα προτιμήσουν να κάνω καλά το παιδί ή να κρατήσω τον νόμο, τον κανόνα, να μην μπω σε σπίτι ειδωλολάτρου ή να μην με ανθώσει. Θα σας ανάγω, σας μεταφέρω κιόλα, αν μου επιτρέπετε, τη Μεγάλη Παρασκευή. Όταν πήγανε οι αρχιερείς στον Πιλάτο, λέει, ουκ εισήλθον στο πρετόριο, ή να μην μιανθώσει, αλλά ή να φάγωσει το Πάσχα. Δηλαδή όχι μόνο για να μην μιανθούν, που τουλάχιστον είχαν μπει, αλλά για να προλάβουν να φάνε τη γιορτή του Πάσχα. Δηλαδή θεωρείται η εσοχή τους, σαν ιερείς ή σαν Ιουδαίοι ευσεβείς, ότι ήταν μίασμα. Είναι μια νοοτροπία εβραϊκή που εμείς δεν την έχουμε, δόξα τω Θεώ, ότι άμα αγγίξω κάτι που είναι ακάθαρτο, εάν πάω στους τάφους και αγγίξω τους τάφους, ή χαιρετήσω κάποια κυρία που έχει τα έμεινά της, ή ξέρω εγώ η κόρη μου, ή η γυναίκα μου, τότε θεωρούμε ακάθαρτος σύμφωνα με την εβραϊκή νοοτροπία. Και ακάθαρτοι θεωρούνται φυσικά όλοι οι άλλοι εκείνοι θεωρούνται, οι οποίοι δεν ήταν περιτετβημένοι και δεν πίστευαν στον ένα Θεό του Ισραήλ. Ο Χριστός μας όμως με μια απλότητα, με μια λακωνικότατη έκφραση, κόβει αυτή τη σχέση και λέει, εγώ ελθόν θεραπεύσω αυτόν. Τελείωσε. Έτσι καταργεί τον πρώτο νόμο και βάζει σε πειρασμό τους ευσεβείς Ιουδαίους. Αυτό όμως που ήταν αναπάντεχο για όλους τους ακροατές ήταν να ακούσει την απάντηση του εκατοντάρχου, ο οποίος του λέει, Κύριε, ουκ είμαι ικανός να εισέλθεις υπό τη στέγη μου. Δεν είμαι άξιος εγώ. Είμαι τόσο αμαρτωλός που δεν αξιούμε, το σπίτι μου δεν μπορεί να έχει την τιμή. Δεν αξιούται αυτή την τιμή
ούτε δικαιούται, ούτε έχω δικαιοδοσία, ούτε έχω κεκτημένο δικαίωμα επειδή είμαι εκατόνταρχος. Τίποτα από όλα αυτά, Αλλά πες, λέει, μόνο μια κουβέντα και θα γίνει. Έχει τόσο εμπιστοσύνη στο Χριστό που το παρομοιάζει την εξουσία του ως Υιό του Θεού και ως Θεάνθρωπος στη γη, ότι μπορείς να το κάνεις, και του παρομοιάζει τη δική του εξουσία. Διότι και εγώ είμαι άρχον, λέει, είμαι και εγώ αρχηγός. Και έχω, λέει, λέω στον στρατιώτη εκείνο πήγαινε και πηγαίνει. Και στον άλλο έρχου και έρχεται. Και το δούλο μου πει τούτο και πει. Αρκεί μία κουβέντα σου να θεραπεύσει τον ιό σου. Και εκεί πια στην αποκάλυψη του θησαυρού, πως ανοίγει ένα, λέει ο Άγιος Ιωάννης ο Χρυσόστομος, πως ανοίγει ένα κοχύλι και εμφανίζεται το μαργαριτάρι, πίσω από το ψεύτικο κάλυμα, από το ακάθαρτο κάλυμα, από αυτό το κάλυμα που ήταν γεμάτο από φύκια, όπως το κοχύλι, ή από γλίτσα, από τη θάλασσα, ανοίγει λοιπόν αυτό και φαίνεται ο πολύτιμος μαργαρίτης. Η πίστη του στο Χριστό, αλλά όχι μόνο η πίστη του, αλλά και η εμπιστοσύνη του στο πρόσωπο του Θεού. Η απόλυτη εμπιστοσύνη στο πρόσωπο του Χριστού. Μια τυφλή εμπιστοσύνη που δεν αρκείται, που είναι τόσο σίγουρη, που δεν ζητάει να έρθει να τον αγγίξει, να έρθει να τον τιμήσει, δεν ζητάει να αποκομίσει από τον Χριστό, λέει ο Άγιος Χρυσόστομος, τη δόξα ότι ήρθε σε μένα ο Ιησούς, ο προφήτης των Ιουδαίων. Δεν ζητάει να έρθει ο συρφετός όλος αυτός που θα γεμίσει τον κόσμο του έγκλη, θα γεμίσει τον κόσμο του δόξα. Ξέρετε ποιος είμαι εγώ, ήρθε σε μένα αυτός. Τίποτα δεν ζητάει από τον Χριστό. Το μόνο που ζητάει, και μάλιστα σε κάποια άλλη αναφορά, αν δεν απατώμε, ότι το ζήτησε γονατιστός ο εκατόνταρχος αυτό. Λοιπόν, ζητάει λοιπόν μόνο να θεραπευτεί ο Υιός του. Πες λόγο, λέει, είπε λόγο. Και εκεί ο Χριστός μας επενεί, σπανίως το κάνει ο Χριστός, αλλά επενεί τον εκατόνταρχο. Και λέει, ουδέν το Ισραήλ το σάφτη πίστην έξω. Αυτό είναι το τράβημα ταφιό των Ισραηλινών, οι οποίοι καυχόνται ότι είναι παιδιά του Αβραάμ και ότι είναι ευσεβείς, και μάλιστα σας ανάγω απλώς για να το ξέρετε όταν το ακούτε στην Αγία Γραφή, λέει, ερχόντουσαν, λέει, πάσα Ιουδαία στον Ιωάννη τον πρόδρομο και βαπτίζονταν, αλλά και οι Ιεροσολυμίτες. Γιατί οι Ιεροσολυμίτες? Γιατί οι Ιεροσολυμίτες είχαν πιο ψηλά τη μύτη. Ακόμα πιο ψηλά. Γιατί σου λέει, εμείς είμαστε από την Αγία Πόλη. Στο σπίτι μας εμείς, στη γειτονιά μου, έχω τον ναό του Σολομώντος. Ξέρεις, εγώ σφραίνω με το θυμίαμα της θυσίας κάθε μέρα. Εγώ είμαι πιο καθαρός από σένα. Δηλαδή, ας πούμε, είναι ο ελιτισμός. Πώς τα λέγαμε στη γειτονιά. Αλλιώς να πας στο ψυρί και αλλιώς να πας, ας πούμε, στο κολονάκι. Δεν πίνεται τον ίδιο καφέ. Λες είναι ο ίδιος ο καφές, είναι ο ίδιος. Αλλιώς εκεί τον πληρώνεις και αλλιώς εκεί τον πληρώνεις. Γιατί είναι το κολονάκι. Περνάει εκεί η κυρία Σουσού, η Μαντάμ Τουτού και κάνει τις φουγούρες της. Έτσι το ίδιο πράγμα συνέβαινε και στο Ισραήλ. Γι' αυτό και λέμε, γι' αυτό Χριστός εδώ καυτηριάζει, ουδέν το Ισραήλ το σάφτην πίστηνε. Και θαύμασε ο Χριστός. Και λέει αυτό το φοβερό, το δεύτερο τράβηγμα στους Ιουδαίους, ότι και συναχθήσονται, λέει, από Ανατολών και Δυσμών στην βασιλεία του Θεού. Δεν είναι δική σας μόνο η βασιλεία. Μην μονοπολείτε τη σωτηρία. Ναι, ο Θεός χρησιμοποίησε το γένος σας, επειδή δέχτηκε, όπως μας έμαθε ο γέροντάς μας πατήρ Διονύσιος, ότι ο Ισραήλ δεν είναι ο εκλεκτός λαός του Θεού. Είναι ο λαός ο οποίος εξέλεξε το Θεό για συνεργάτη. Είναι αυτή η διαφορά. Και έγινε εκλεκτός στα μάτια τα δικά του, επειδή αυτός εξέλεξε να συνεργαστεί με τον Χριστό. Ο Χριστός χτύπησε όλες τις πόρτες. Δεν είναι άδικος ο Χριστός, δεν τον ξέρουμε καλά τον Χριστό. Ο Χριστός δεν αφήνει καμία πόρτα αχτύπητη. Ποια πόρτα θα ανοίξει, με αυτή θα συνεργαστεί. Γι' αυτό και να λέτε σε όλους αυτούς τους Ελληνιστές και δωδεκαϊθαϊστές ότι εμείς δεν λατρεύουμε την Παλαιά Διαθήκη, εμείς δεν λατρεύουμε τους Εβραίους Αγίους και είμαστε Έλληνες. Φυσικά και είμαστε Έλληνες και καυχόμεθα ότι είμαστε Έλληνες και έχουμε και αισθανόμεθα και επιμεζόμεθα την ευθύνη ότι ο Χριστός έγραψε τη γλώσσα μας, χρησιμοποίησε τη γλώσσα μας για να γραφτεί η Αγία Γραφή. Και έχουμε χρέος να τη διαφυλάξουμε αυτή τη γλώσσα, γιατί τιμήθηκε στο να λεχθεί το λόγος του Θεού και να εκφραστούν τα δόγματα της Εκκλησίας. Ξέρετε, καμία έκφραση εκτός από τα ελληνικά δεν έχει το ομοούσιος. Άμα σας την πω αραβικά, είναι 3 λέξεις. Al-Musawil Abfel Jauhar. Τρέχα γύρευε. Γιατί είχε την τιμή, διάλεξε ο Θεός και την καρδιά των Ελλήνων, νομίζω. Ο Θεός δεν σώζει έθνη, σώζει ψυχές. Μην παίζουμε, μην το αξιολόγησουμε.
δεν βρούμε στον παράδεισο ελληνική σημαία, θα βρούμε στον παράδεισο ψυχές ορθόδοξες. Έτσι, μην το παραξηλώνουμε, αλλά λέω όμως να ξέρετε, θα πρέπει να επομιστούμε και να ξέρουμε να έχουμε πλήρη γνώση της ευθύνης ότι εμείς σαν Έλληνες είμαστε κομιστέ αυτή της χάριτος και ο Χριστός χρησιμοποίησε αυτή τη γλώσσα για να μεταφέρει το Λόγο του Θεού. Όμως δεν είμαστε εμείς, ούτε οι Εβραίοι ήταν ο εκλεκτός λαός του Θεού. Ήταν ο λαός ο οποίος επέλεξε να συνεργαστεί με τον Χριστό και τον εξέλεξε. Είναι ο εκλέγων των Θεών των αληθινών ο Ισραήλ. Δεν είναι ο εκλεκτός λαός του Θεού. Απλώς οι ίδιοι το είπανε μετά, γιατί ο καθένας όταν έχει κάποια καταγωγή καυχάται για αυτήν την καταγωγή. Εντάξει, σαν άνθρωποι και αυτοί το καυχήθηκαν αυτό. Αλλά δεν είναι μόνο. Είχε μια αγάπη ο Θεός στο Ισραήλ, είχε μια ευλάβεια γιατί και αυτοί συνεργάστηκαν, γιατί και αυτοί βλέπετε μετανοούσαν. Διαβάστε να δείτε το ψαλτήρι, πόση αγάπη δεν κρύβει. Όμως εδώ τους τραβάει ο Χριστός στα αυτή και λέει και συναχθήσονται από ανατολών και δυσμών. Δηλαδή από αυτούς που εσείς θεωρείτε μυαρούς, εσείς θεωρείτε ακάθαρτους, αυτούς που δεν θεωρείτε παιδιά του Αβραάμ. Άρα δεν δικαιούνται. Γύρτε λίγο την πόρτα σας. Δεν δικαιούνται, άρα, όχι αυτήν άλλη. Άρα δεν δικαιούνται τη σωτηρία. Και όμως λέει ανακληθήσονται μετά Αβραάμ, Ισαάκ και Ιακώβ. Δηλαδή θα μπουν στον παράδεισο. Θα μπουν στη βασιλεία των ουρανών. Γιατί εξέλεξαν και πίστευσαν στον Υιό του ανθρώπου. Και λέει το Ευαγγέλιο και οι άθιοπες αυτού από τις ώρας εκείνης. Στο 10 Λουκάν που γράφει την ίδια περικοπή ή μια παρόμοια, λέει ότι έφυγε ο εκατόνταρχος και έτρεξε να δει τι του είπε ο Χριστός. Και έμαθε, ήρθαν οι υπηρέτες, τον υποδέχτηκαν και του είπαν, και όταν μανθάνε το λέει, προσπάθησε να μάθει. Συνειδητοποίησε ότι από την ώρα που του είπε ο Χριστός ότι πήγαινε κατά την πίστη σου ιαθήσεται ο πες σου, εκείνη την ώρα με την απόσταση που έκανε, πόση ώρα έκανε από εκεί που ήταν ο Χριστός μέχρι να φτάσει σπίτι του, 3/4. Του είπανε πριν 3/4 ιάθηκε ο Υιός. Λοιπόν εδώ το δίδαγμα που θέλει να μας δώσει σήμερα η Αγία Περικοπή του Ευαγγελίου μας, έστω και αν διαβάστηκε λανθασμένα, είναι ότι να πάρει κανείς, δηλαδή να γίνουμε κι εμείς σαν τη μέλισσας που παίρνει από τα λουλούδια το καλό. Ποιο είναι? Η εμπιστοσύνη στο πρόσωπο του Χριστού. Όλοι μας πιστεύουμε στο Χριστό. Πώς εμπιστευόμαστε στο Χριστό? Αυτή είναι η μεγάλη διαφορά. Πολλοί κόσμοι, άμα φέρουν εδώ την Αγία Ζώνη και την πάνε στη Μητρόπολη από τη Μονή Βατοπεδίου, ουρές θα είναι οι άνθρωποι. Και θα στέκονται να σταυροκοπιούνται και θα λέμε δόξα τω Θεώ, να η πίστη του Χριστού, να ο λαός του Θεού. Αλλά ήθελα να πιάσω έναν και να το ρωτήσω, εμπιστεύεσαι τον Χριστό? Εδώ ο διάβολος πιστεύει και φρίκει. Δεν μου λέει τίποτα ότι πιστεύουμε στον Χριστό. Δεν έχουμε και μεγάλη, θέλει κόπο να πιστέψουμε, δεν λέμε είναι γεγονός, αλλά δεν αρκεί μόνο αυτό. Αρκεί να εμπιστευτούμε τον Χριστό. Γιατί και ο διάβολος, σας είπα, πιστεύει και φρύτει. Γιατί βλέπει κιόλας. Και τρέμει. Για πιάστε, εγώ θυμάμαι να σας πω ένα γεγονός που έγινε σπίτι μας. Είχαμε μια γειτόνισσα απέναντι, εμείς μέναμε στον 8ο όροφο στη Σούμπρα, σε μια λαϊκή γειτονιά. Πώς θα σας το πω, ξέρω εγώ, έτσι, σαν την Αχαρνών, κάπως έτσι. Και είχαμε η γειτόνισσα απέναντι, είχε μια παρακόρη, ένα κοριτσάκι μικρό, 14-15 χρόνων, αλλά αυτό είχε έρθει από τα χωριά της Αιγύπτου, από την Άνω Αίγυπτο. Και είχε δαιμόνιο. Εμείς πάνω από το σπίτι μας, εγώ μεγάλωσα και τον βρήκα, είχαν ένα σταυρό από τα Ιεροσόλυμα, παλαιό σταυρό, ο οποίος ας πούμε που και που είχαν ξεκολλήσει και κανένα φιλτισάκι από αυτά που είχε, αλλά η γιαγιά μου τον είχε πατροπαράδοτο επειδή κατέβηκε η νύφη η μητέρα μου από εκείνο το σπίτι και πέρασε κάτω από το σταυρό εκείνο και το θεωρούσε μεγάλη ευλογία η γιαγιά μου και τον είχαμε πάνω από το σταυρό. Λοιπόν μια μέρα που έτυχε εγώ να αρρωστήσω και ήμουνα στο σπίτι, γιατί δεν είπαμε από το σχολείο ποτέ, είχαμε και απουσίες. Λοιπόν, όπως ήμουν στο σαλόνι εκεί και με κανακεύανε γιατί ήμουν άρρωστος και να με κρατάνε συντροφιά, λοιπόν, χτυπάει η πόρτα και έρχεται η υπηρέτριά μας, η οποία ήταν μουσουλμάνα, η κυρία Μαντίαχα. Και λέει: Κυρακέτη, να πάρω το σταυρό να χαρώ να χαρίζει να σταυρώσω την κόρη, γιατί πάλι την έπιασε το δαιμόνιο. Λέει: Ναι, και εγώ έκθαμβος. Βλέπω τώρα πιτσιρικάς εγώ 8 χρονών. Βλέπω την υπηρέτρια, τη γειτόνισσα μου, παίρνει μια καρέκλα από δίπλα που είχαμε εκεί στο σαλόνι, βγάζει τα παπούτσια, τη πατάει, παίρνει το σταυρό, τον φυλάει το σταυρό, τον πηγαίνει στο σπίτι και ξαναγυρίζει. Η μουσουλμάνη. Και λέω: γιατί τον έκανε το σταυρό, κυρία Μαντίχα? Άλλη παιδί μου, να μην εσείς, είναι λίγο άρρωστο, λίγο, τον πιάνει λίγο, φοβήθηκε η γιαγιά μου να πει ότι είναι δαιμονισμένη, να μην τρομάξω κι εγώ αυτό το παιδί, είναι άρρωστο λίγο, τα χάνει τα μυαλά της.
Αλλά ξέρεις, λέει, την παίρνει, τη σταυρώνει, και όταν τη σταυρώνει συνέχεια. Προσέχτε. Μουσουλμάνα, σταύρωνε μουσουλμάνα, με τον ίδιο σταυρό, με ένα σταυρό περασόλυμα. Και όμως ενεργούσε η χάρις και γινόταν καλά το κορίτσι. Ποιος είναι ο λόγος? Είναι η χάρις και η εμπιστοσύνη στο πρόσωπο του Θεού. Και τι δεν έβαζε το Κοράνι? Θα το έβαλε προφανώς, αλλά δεν έκανε δουλειά. Θα το έβαλε προφανώς. Θα έπαιξε και τα πατριμά του, τα δικά του, τα μουσουλμανικά. Αλλά δεν έφεγε το δαιμόνιο. Γι' αυτό σας λέω, πιστεύει το δαιμόνιο και φρύτει. Δεν είναι κάτι καινούριο. Αυτό όμως που δεν κάνει δεν εμπιστεύεται. Και ρωτώ από εμάς, πόσοι από εμάς περνάμε ταραχή, πόσοι από εμάς ανησυχούμε, πόσοι από εμάς αναγκαζόμαστε μερικές φορές και πόσοι από τους ανθρώπους αρχίζουν και παίρνουν χάπια για να καταπραίνουν, για να ηρεμήσουν, γιατί έχουν τόση αγωνία που φτάνουν σε σημείο που να χάνουν τον ύπνο τους ή να χάνουν την υπομονή τους ή να παθαίνουν ταραχές. Που σημαίνει ότι η πίστη μας είναι λίγη. Εάν λοιπόν η πίστη μας, η εμπιστοσύνη μας στο πρόσωπο του Χριστού, εάν εμπιστευτούμε τον Χριστό, πιστέψτε με, θα δούμε θαύματα. Είναι ζήτηριος ο Θεός. Και να ξέρετε, όταν λέει ο ιερεύς ευλογημένη η βασιλεία, είναι ζώσα η βασιλεία του Θεού. Είναι ενδυνάμει η βασιλεία του Θεού στον κόσμο. Να το ξέρετε αυτό. Δεν το γνωρίζετε επειδή δεν το ζήσατε, δεν το γευτήκατε. Ανοίξτε τον ορίζοντά σας στο Χριστό. Ανοίγοντας τον ορίζοντα, τι σημαίνει ανοίγω τον ορίζοντα? Ανοίγω διάλογο με τον Χριστό μέσα από τη πνευματική ζωή, μέσα από τη μυστηριακή ζωή, μέσα από την εξομολόγηση. Ανοίγομαι προς τον Χριστό, εμπιστεύομαι τον Χριστό. Και εκείνος ανταποκρίνεται σε αυτή την εμπιστοσύνη. Και ζει θαύματα ο άνθρωπος που το ζει αυτό. Όχι μόνο ο Θεός τον δικαιώνει. Θυμάμαι τον γέροντα έλεγε, σ' αδικούν, μην υπερασπίζεσαι τον εαυτό σου. Αν μπορείς να σηκώσεις και την ευθύνη του άλλου, πάρ' την και αυτήν. Γιατί τι έκανε ο Χριστός? Δεν σήκωσε τις ευθύνες των άλλων. Αν μπορείς λοιπόν, μην υπερασπίσετε τον εαυτό σου. Εμπιστεύσου τον Χριστό όμως. Εκείνος θα σε εμπιστευτεί. Εκείνος θα σε ανταμείψει. Εκείνος θα σε δικαιώσει. Μην ζητήσεις να σου έρθει το δίκαιο. Άφησέ τα στα χέρια του Χριστού. Να θυμάστε ότι φοβερόν το εμπεσίνης χειράς Θεουζόντος. Φοβερόν. Από εκεί που ήσουν αδικημένος, όχι μόνο θα δικαιωθείς περίτρανα, αλλά θα στηρίζεις και αυτό που σε αδίκησε. Και στο τέλος θα φτάσεις στην αίσθηση. Θυμάμαι μια περίπτωση που έζησα στη ζωή μου, όχι προσωπική μου, σαν πνευματικός είμαι αποδέχτης διαφόρων σταυρών ανθρώπων, μην τα οικειόμεθα εμείς, απλώς είμαστε καλοί μεταφορείς στην αποδοχή της χάριτος ανθρώπων. Λοιπόν, θυμάμαι μια κατάσταση που έφτασε να πει αυτός που σήκανε ένα τρομερό σταυρό, έναν αιμορραγών σταυρών, μονίμως αιμορραγούσε, γύρισε να μου πει, ήταν τέτοια ευεργεσία του Θεού εξαιτίας του σταυρού, που θέλω να βρω τον θήτη μου, αυτόν δηλαδή που με μαχαίρωσε, για να του φιλήσω τα χέρια μέσα και έξω, και αν με αξιώσει ακόμα και τα ακροδάκτυλα των ποδιών του, που με αξίωσε ο Θεός, μετά από την αιμορραγία να με επισκεφτεί τόσο πολύ. Αν δεν είχα σηκώσει το σταυρό, αν δεν είχα πληγωθεί, και αν δεν είχα κάνει υπακοή στο να μην υπερασπιστώ, όπως μας είπε ο γέροντας, να μην υπερασπιστώ τον εαυτό μου, δεν θα με επισκεφτόταν ο Χριστός. Άρα είμαι ευγνώμων στο σταυρό που μου έβαλε αυτός, γιατί είχα την εμπειρία της επισκέψεως του Χριστού. Δεν θα πάμε κι εμείς να πούμε σφάξε με αγάμου για να γιάσω, δεν είναι αυτή η νοοτροπία, αλλά άμα μας επιτρέψει ο Χριστός, άμα η πανάγαθος, η πανάπηρη αγαθότητα του Θεού επιτρέψει να μας μπει ένας σταυρός, να σηκώσουμε μια ασθένεια, ένα πρόβλημα στη δουλειά, ένα πρόβλημα στο σπίτι, ένα πρόβλημα στην υγεία μας, μια συκοφαντία, μια αδικία, ένα φθόνο, και μπορεί αυτός ο φθόνος από κάποιον άλλον να είναι λίγος, αλλά από κάποιον που να έχει εξουσία να είναι δυνατός. Γιατί όταν έχω εγώ δύναμη να σε βλάψω, είναι μεγαλύτερη η αιχμή που θα σου κάνω από έναν άλλον που δεν έχει τη δύναμη. Άλλη αιχμή θα κάνει ένα παιδί με ένα μαχαίρι και άλλη να σε λίμνικας. Ακόμα και εκείνη τη στιγμή, όταν περάσει την καρδιά μας δει στο μυρωφαία, να εμπιστευτούμε τον Χριστό. Και αν θέλετε να έλξετε τη χάρη του Θεού, τότε να παρακαλέσετε για αυτόν που σας έσφαξε, για αυτόν που σας μαχαίρωσε. Και να πείτε, Χριστέ μου, μου αρκεί η χάρη σου. Μην κοιτάς τα δάκρυά μου.
ούτε να κοιτάς το αίμα που τρέχει από την ψυχή μου, από την καρδιά μου που αιμορραγεί. Μόνο η αγάπη σου να μείνει σε μένα. Εμένα μου αρκεί η χάρη σου. Και να ξέρετε ότι τότε θα αποκτήσετε αυτό τον ανοιχτό ορίζοντα με τον Χριστό. Αυτό σήμερα μας δίδαξε ο Εκατόντα. Τι φοβερή κουβέντα. Και να πω και κάτι θα σας στεναχωρήσει λίγο. Το λέει ο Γέροντας βέβαια, αλλά θα σας το πω και εγώ. Τόνους Αγία Κοινωνία καταναλώνουμε. Εμείς οι χριστιανοί. Τόνους. Έχουμε αλλάξει. Έχουμε μαλακώσει να πάρει ευχή. Τόνους. Είναι λυπηρό. Εγώ λυπούμαι για τον εαυτό μου που σας το λέω. Και τρέμω. Και ρηγώ που σας το λέω. Τόνους έχουμε κοινωνήσει θείας κοινωνίας. Εμείς οι κληρικοί είμαστε σε χειρότερη κατάσταση. Γιατί αποκτούμε ένα χειρότερο που δεν το έχετε εσείς. Βλέπετε κάθε κατσικάκι έχει το δικό του ποδαράκι που κρέμεται. Έχει το δικό του πειρασμό. Εμείς αποκτούμε και την παρησία, τη συνήθεια. Μας γίνει και συνήθεια. Πώς ξέρεις εσύ, ξέρει η μάνα μου, ξέρω εγώ, ξέρει η Κυραντίνα να κάνει το μαγείρεμα και μέσα και σου της πεις, πού είναι ρε παιδί μου η συνταγή, και σου λέει, δεν ξέρω ρε παιδί μου, εγώ τα κάνω έτσι, με το κουτουρού τα κάνω. Αλλά τα κάνει χιλιονόστιμα. Τρως και πλήσεις και τα δάχτυλά σου από πίσω. Αλλά δεν ξέρει συνταγή. Το έχει πάθει. Έχει πάρει το κολλάι της δουλειάς, αν μου επιτρέψετε την έκφραση. Αποκτούμε κι εμείς μια τέτοια ικανότητα στην μαγειρική την πνευματική. Εντός εισαγωγικών, να μου επιτραπεί. Τόνους θείας κοινωνίας έχουμε καταναλώσει. Πού είναι η διαφορά μας? Έχουμε γίνει λιγότερο εγωκεντρικοί, κτητικοί. Δεχόμαστε την περιφρόνηση ή την απόρριψη του άλλου. Τι πήραμε από τον Χριστό? Βγαίνουμε και μ' αρέσει αυτή η έκφραση. Βοήθειά μας. Τι όμορφη έκφραση βοήθειά μας. Βοήθειά σου ο Χριστός. Αλλά γιατί βοήθειά σου? Για να ανέβεις στο σκαλοπάτι ένα σκαλοπάτι παραπάνω. Άμα μπήκες, με συγχωρείς, μπήκες Αρσένια Χαϊβάνη και βγαίνεις γομάρια, δεν κάναμε τίποτα. Τι είχες Γιάννη, τι είχα πάνω. Αν δεν είπα είπαμε πρώτο ήχο, αύριο θα πούμε τρίτο ήχο. Τρομάραμε. Τι πήρα όμως, πόσο εγώ αυξήθηκα, πόσο γνώρισα τον Χριστό, πόσο εμπιστεύτηκα τον Χριστό, πόσο αν μου επιτραπεί μεγάλωσα εν Χριστό, πόσο αναπτύχθηκα εν Χριστό. Έχω αποκτήσει αυτή την εμπιστοσύνη που είχε ο Εκατόνταρχος. Να πω Χριστέ μου, μη με έχεις έννοια. Μου αρκεί η κουβέντα σου. Θυμάμαι ρώτησε κάποιο πνευματικό παιδί το γεροντά του και του είπε, γέροντα, του λέει, μιλάω 5 γλώσσες. 5-6 γλώσσες πόσες μιλούσε, ξέρω εγώ. Και του λέει, θέλω να πω στον Χριστό πως τον αγαπώ. Σε ποια γλώσσα να την πω? Φουκάρας και αυτός πάλι. Σε ποια γλώσσα να την πω? Λέει, έμαθα, λέει, είπε κάποιος, λέει, έμαθα, λέει, ότι κάπου στην Αρμενία, στα βάθη της Αρμενίας, υπάρχει μια Συριακή, μια φυλή Συριορθοδόξων, οι οποίοι μιλούν τα αρχαία αραμαϊκά και καυχόνται και χαίρονται. Τρομάρα μας, δεν είναι να υπάρχουμε και τίποτα, αμέσως να καυχηθούμε ρε παιδί μου και εμείς δεν υπάρχει. Είναι πίστευτο, Λοιπόν, είναι πίστευτο. Λοιπόν, καυχόνται λοιπόν ότι μιλάνε τη γλώσσα του Χριστού. Ότι αυτή είναι η αρχαϊκή γλώσσα, αυτή που έλεγαν, που μιλούσε ο Χριστός, που ακούμε στο Ευαγγέλιο που λέει ηλί λαμάσα βαχθανή, που ακόμα και οι Εβραίοι τότε, επειδή μιλούσαν δημοτικοί, ας πούμε ότι ήταν η καθαρεύουσα τότε. Ο Χριστός μας μιλούσε, όταν χρησιμοποιούσε την Αγία Γραφή, μιλούσε καθαρεύουσα. Και γι' αυτό, τέλος πάντων να μην πλατιάσουμε σε αυτό, μια άλλη φορά ίσως να τα πούμε αυτά. Και του λέει, μήπως να πούμε, να μάθω αραμαϊκή, να μιλάω, να πω στον Χριστό πως τον αγαπώ στα αραμαϊκά. Και χαμογελάει γέροντας έτσι και του λέει, τι λες ρε, του λέει ρε ψικάκι, θες να πεις στον Χριστό πως τον αγαπάς? Και λέει, ναι, θέλω να το πω. Μήπως δεν κάνει? Όχι, λέει, κάνει. Τότε λέει, πώς θα πω στον Χριστό πως τον αγαπώ? Και απαντάει μια αναπάντηχη ερώτηση. Απάντηση ο γέροντας. Όταν η καρδιά σου αιμορραγεί και την έχει διατρήσει δίστομη ρομφαία, όταν τα δάκρυά σου τρέχουν καυτά στα μάτια σου και όταν η αδικία έχει ξεπεράσει τις τρίχες της κεφαλής σου, τότε γονάτισε και πες στο Χριστό, Κύριε, μη με έχεις έννοια, μου αρκεί η χάρη σου. Εμένα είναι αρκετό ότι εσύ με έχεις υπό τη σκέψη σου. Υπάρχουν άλλοι που σε έχουν πιο πολύ ανάγκη από μένα. Εμένα
μου αρκεί η χάρη σου. Και μάλιστα είπε την έκφραση, επειδή αυτός που ρωτούσε, χρησιμοποιούσε μια παρόμοια έκφραση, λέει, Κύριε μη με λεγάς. Με έχεις λογισμό δηλαδή. Με έχεις έννοια. Κύριε, του λέει, μη με λεγάς. Μου αρκεί η χάρη σου. Και απαντά, εγώ έμεινα έκθαμβος που άκουσα την απάντηση, γιατί ήταν κάτι το αναπάντεχο. Νόμιζα θα μου έλεγε, ξέρω εγώ, θα έλεγε φωνάτισε, ξέρω εγώ, κάνε μια ελεημοσύνη, κάνε μια νηστεία, για να πει στον Χριστό πως τον αγαπά. Και του απαντάει, εγώ έναυδος, δεν ήξερα τα πρωτάχα στα λόγια μου. Και απαντάει ο ερωτών, ξαναρωτά. Και του λέει, δηλαδή, άμα πω αυτή την κουβέντα, θα καταλάβει ο Χριστός μου πως τον αγαπώ. Πώς καρφώνεται, του λέει, το βέλος από τα χέρια του το ξότι στο ξύλο, έτσι θα καρφωθεί η προσευχή σου στο θρόνο του Χριστού, στα πόδια του θρόνου του Χριστού. Και όταν πως μέναν οι Απόστολοι κατηδίαν και ρωτούσαν τον Χριστό, το ρώτησα και εγώ τον Γέροντα μετά κατηδίαν, Κύριε, γιατί το είπατε αυτό? Πάτερ, γιατί το είπατε Γέροντα αυτό? Γιατί λέει εμείς συνηθίσαμε ή να κάνουμε δικαστήριο στο Χριστό μας ή να του κάνουμε μια λίστα απαιτήσεων. Θέλω εκείνο, θέλω το άλλο, θέλω το τρίτο, θέλω το άλλο. Κοίταξε, το κάνει εκείνη και κάνει το πρώτο, το τέτοιο και εκείνο. Υπερηγίας λέει και φωτίσεως. Αν ο Χριστός δεν θέλει να του δώσει υγεία, ρε παιδί μου, θα του δώσει μόνο φώτιση. Εσύ θα του πει στον Χριστό τι θα κάνει? Ή παραποκαταστάσεως. Ναι, εύχομαι, φυσικά και εύχομαι. Παναγία μου, να δουλέψουν και οι παπάδες, να χορέψουν τον Ισαΐα. Το θα φάμε και εμείς κανένα κομμάτι σωμάκι και εμείς παπάδες. Αλλά να γίνει το θέλημα του Θεού από πάνω. Πιο πολύ. Γι' αυτό έλεγε ο Γέροντας ότι αν θέλεις κάποιον να τον αναποθέσεις στον Χριστό, να λες την ευχή για αυτόν. Μην λες, ας πούμε, Κύριε, κάνε καλά τον κύριο Κώστα που τρώει το αντίδωρο και τα αρέσει. Θα πεις εσύ, κάνε καλά. Θα πεις, Κύριε Σουστέ, ελέησε τον κύριο Κώστα. Ή ελέησε τον Γιάννη. Όχι λύσου το πρόβλημα. Ή ελέησε τον Αρσένιο. Γιατί το ελέησε δείχνει απόλυτη εμπιστοσύνη. Είναι αυτό που έκανε ο εκατόνταρχος. Είναι η ίδια στάση. Κύριε, δεν είμαι εγώ άξιος. Να σου προτείνω, να σου πω τι θα κάνεις. Κουβέντα λέγε. Κάνε το θέλημά σου. Μόνο μνήστητή μου, Κύριε. Μόνο θυμήσου μας, Κύριε. Μόνο έχε μας το λογισμό σου. Γι' αυτό και η Εκκλησία, βλέπετε, αυτό που εύχεται για μας όλους στη Μεγάλη Είσοδο, λέει όταν έρχεται ο Χριστός, μνηστεί Κύριος ο Θεός. Ήθε να μας θυμηθεί όλους ο Χριστός εν τη βασιλεία αυτού πάνω. Και στο τέλος που θα τα ακούσουμε και εμείς με τη ώρα η καλή, το αιωνία η μνήμη τι σημαίνει? Ότι να μείνουμε στη μνήμη του Θεού αιώνια και να μην ξεπέσουμε ποτέ της δικής του μνήμης. Αλλά για να μείνεις πρέπει να έχεις ανοίξει ανοιχτούς ορίζοντες, να έχεις ανοίξει τους ορίζοντάς σου και να έχεις σχέση αγαπητική με τον Χριστό. Όχι συμπεροντολογική που έχουμε εμείς. Άντε, θυμάμαι είχα στο Κάιρο, παρήγγειλα κάτι, ήρθε ένα παλικάρι. 17, 18, 19 χρονών, δύο παιδιά ήταν μαζί, πολύ καλά, κοπτάκια ήταν, κάτι χαρτωμένα, κάτι σαν σπουργίτια ήταν τα καλά μου. Λοιπόν, λέει, Πάτερ, κάνουμε λέει, μια, πώς να το πω έτσι, μια μικρή προσπάθεια να προσποριζόμαστε από μόνοι μας, να μην έχουμε ανάγκη τους δικούς μας και προσπαθούμε να κάνουμε έτσι μια βιοτεχνία. Τι κάνετε, λέω? Λέει, κάνουμε κεριά. Λέει, πολύ ωραία. Να είναι ευλογημένο. Θα σας δώσω, λέω, ένα δείγμα και τους έφερα ένα ελληνικό κερί, γιατί στην Αίγυπτο κάνουν κάτι χοντρά κεριά, πολύ χοντρά και τσιτσιρίζουν κιόλας. Και λέω, αν μπορείτε να μας κάνετε όσο και αν κοστίσει. Εγώ δεν θα σας πω τιμή, μην πείτε 100 λίρες το κιλό, θα κάνει 5 λίρες το κιλό, εντάξει. Θα πούμε κάτι μέτρια, να σας ενισχύσουμε οικονομικά, αφού αρχίσετε μια προσπάθεια και να σας βοηθήσουμε. Από εκεί και πέρα όμως, θέλω την παραγγελία, πότε θα την κάνετε? Αυτό ήταν τώρα, τι να σας πω, Μάιο. Λέει, Πάτερ, μετά τον Ιούνιο, τέλος Ιουνίου, αρχές Αυγούστου. Λέω, γιατί Μάιο, Ιούνιο, έχουμε ακόμα 2 μήνες. Είναι αρχές Μαΐου. Όχι, λέει, τώρα είναι εξετάσεις, λέει, και είμαι full capacity. Γιατί όλοι οι φοιτητές ανάβουν κεριά. Όλοι οι μαθητές πάνε σε εκκλησίες και ανάβουν κεριά. Και έμεινα ευρώ. Και λέω τον Ιούλιο, όχι, δεν έχω, λέει, πρόβλημα, είναι νεκρή περίοδος. Δηλαδή, φανταστείτε, ανάψαμε τα κεριά για να κάνουμε τις εξετάσεις, αλλά δεν πάμε μετά που θα βγουν τα αποτελέσματα του Ιουνίου να ευχαριστήσουμε τον Χριστό μας. Όσο και αν εμείς το γελάμε τώρα, έτσι, αλλά για δείτε νοοτροπία. Είναι νοοτροπία όμως αυτό, όσο και αν ακούγεται παράξενο. Και αναρωτιέμαι πόσοι από εμάς όταν ζητούμε κάτι, άραγε επανερχόμεθα να ευχαριστήσουμε. Έχουμε αυτή τη σχέση της εμπιστοσύνης στον Χριστό. Και ποια είναι η σχέση μας? Και να πω και κάτι άλλο. Όταν ζητούμε τη λίστα στην προσευχή μας, κάνουμε μια λίστα στην προσευχή. Εμπιστευόμαστε τελικά τον Χριστό? Δεν τον εμπιστευόμαστε. Διότι του προτείνουμε εμείς τι να κάνει.
Δηλαδή, σαν να λέω, κοίταξε τη Μαρία, αλλά ξέρει για τη Μαρία θέλω εκείνο και εκείνο και τ' άλλο. Δεν τον αφήνω τον Χριστό, εγώ του κάνω το δάσκαλο. Άντε μετά να πιστεύεις, να νομίζετε εσείς ότι πιστεύετε στο Χριστό. Μπορείς να πιστεύεις στο Χριστό και να του κάνεις το δάσκαλο. Και όμως εμείς το κάνουμε. Δικηγόρο. Άσε που το μαλώνουμε κιόλας. Άσε που το μαλώνουμε. Που κάνουμε άλλοι, δεν ξέρω αν νηστεύω λίγο. Νηστεύω, τι κέρδισα λέει. Αμάν πια. Υπέφερε λέει και ο Χριστός. Τάξε αυτό στο αεροδρόμιο ρε παιδιά και σκότει και τρίχαμε. Άμα λέει μου λένε τα πάθη. Και εμένα ο πατέρας μου πέθανε 2 χρόνια. Υπέφερε. Ο Χριστός λέει τουλάχιστον 3 μέρες. Τι είσαι και το είδα, ναι, σοβαρά το πιστεύεις. Το πιστεύεις, ναι. Και αρχίσαμε να αναλύουμε τώρα σε όλο το ταξίδι και στο τέλος άρχισε να κλαίει το κομμύρα. Και μου λέει, πάτερ, μου λέει, δεν έπρεπε να σας συναντήσω σήμερα. Λέω, συγχωρέστε. Έτσι, δεν ξέρω τι θα κάνει, δεν με αφορά το θέμα, αλλά όταν αναλύσαμε μερικά θέματα, βλέπετε και εμείς βολευόμαστε στη δική μας τη μούχλα. Και κατά τα άλλα κάνουμε ένα βοηζικοειδή σταυρό, αν είμαστε και πιο καλοί κάνουμε και κανένα μεγαλύτερο σταυρό, αλλά έχουμε και την καβάτσα, ξέρεις τι καλός που είμαι. Θα μου κάνει και ο Θεός για το χατήρι μου αυτό που ζητάω. Όμως διαφέρουν πολύ από τον εκατόνταρχο. Πάρα πολύ. Παρασάγκας. Και αν διαφέρουμε φυσικά, ούτε η αίτησή μας θα γίνει δεκτή, ούτε εμείς θα σωθούμε. Μην νομίζετε ότι όλοι όσοι πεθαίνουμε πάμε στον παράδεισο. Ακούσα μερικές κηδείες που συνοδεύουν οι άνθρωποι, ας πούμε, και τα λοιπά. Σήμερα λέει το συνοδεύσω, μείνουμε στην αγκαλιά του Χριστού. Τρομάρα σου λέω, καημένα μου κουνιά που σε πούνε. Γιατί να είναι στην αγκαλιά του Χριστού. Γιατί πρέπει να είναι. Να πούμε, ευχόμεθα να είναι στην αγκαλιά του Χριστού. Και εγώ εύχομαι να είναι και εσύ και εγώ σας εύχομαι να είστε. Αλλά ποιος το έχει εγγυημένο, ποιος το έχει καπαρωμένο ότι εγώ είμαι. Μόνο ένας, ο ληστής. Πάξω από το αυτόμα του Χριστού. Κανείς άλλος. Τρομάρα μας. Αλλά για να παρηγορήσουμε τον συγγενή, σήμερα μην ανησυχείς, στο Χριστούλη, τώρα πιο καλά. Δεν είναι. Μωρέ, εκεί μπορεί να περνάει τα 1000 μοίρια όσα. Να είναι στον Άδη και αλλή μονό μας. Και είπε ο Χριστός σήμερα, όπου ο κλαθμός και ο βρυγμός των οδόντων. Δεν αστείευε ο Χριστός. Δηλαδή, ό,τι θα σπείρουμε, θα σπείρουμε. Και αν γνωρίσουμε τον Χριστό, τον γλιτώσουμε. Αλλιώς και σταυρός 100 να κάνουμε. Σας υπενθυμίζω ότι στον Άδη μπήκαν και οι 5 παρθένες, οι μωρές. Στο σκοτάδι μπήκανε. Και δεν ήταν αχτένιστες, ούτε ήταν πόρνες. Παρθένες ήταν κακομοίρες. Και καλοντημένες ήταν, πήγαν στον γάμο και τα κοσμήματά τους φορούσανε και βάλαν το κομμάτι τους και κάθε μια έκανε τη χτενισιά της, αλλά δεν ήταν για το Χριστό. Δεν ήταν για το Χριστό. Δεν δούλεψαν για το Χριστό. Δεν πήγαν στη Βασιλεία των Ουρανών. Αν δεν δουλέψουμε για το Χριστό, αν δεν ανοίξουμε διάλογο με τον Χριστό και αν δεν εμπιστευτούμε τον Χριστό, μην περιμένετε να βρούμε παράδεισο. Πόσοι από εμάς καλυπτόμαθα πίσω από την Εκκλησία για να έχουμε οντότητα να λέμε. Εγώ ξέρεις ποια είμαι, επίτροπος. Ξέρεις, εγώ είμαι η μάνα του παπά. Εγώ είμαι η μάνα του δεσπότη. Έλεγε, είχα μια μάνα κακομοίρα, η οποία ερχόταν στον Άγιο Παντελεήμονα, εγώ ήμουν φοιτητής, το τι άκουγαν οι παπάδες. Το παιδί μου το πήρατε. Αυτό το πάει, κάποιο χρόνο να έχετε που να σας φάει ο διάβολος. Τι να σας πω, δεν μπορώ να σας περιγράψω τι φώναζε. Ευτυχώς δεν με έπιανε εμένα, εγώ ήμουν ακόμα κοσμικός ήμουν. Στους παπάδες έβριζε. Λοιπόν, την κακομοίρη, καλή του ώρα. Βρε κύριε Κατερίνα, δεν κάνει αυτά. Μα στο κακό χρόνο να έχουν. Μένα με έχει από καλό. Γιωργάκη, πες τη παρακαλώ. Θα σε δώσω και κάτι, Έχω και λίρες εγώ. Θα σε κάνω εγώ. Ναι. Μέχρι αυτό το σημείο φτάσαμε. Λοιπόν, στην κουρά του στη Μονή Πετράκη την κρατούσανε δύο και της είχαν και το στόμα κλειστό. Ο Σούργιλος που φάγατε το παιδί, τα νιάτα του παιδιού μου έγινε παπάς, έγινε αρχιμανδρίτης, έλεγε. Καλά ήταν, έλεγε. Του πάει και αυτή η πλερέζα που του βάλανε. Πιο καλό είναι. Όταν έγινε δεσπότης, έλεγε. Εγώ είμαι η μάνα του δεσπότη. Λέει κύριε Κατίνα, για στάσω εδώ να σε πω. Παπά, άλλο λέει δεσπότης. Λέω παπάς, άλλο δεσπότης. Δεσπότη, αν μου λέγανε θα τον κάνω δεσπότη, δεν θα μίλαγα, λέει. Ακούστε την νοοτροπία. Και εμείς ευελπιστούμε τώρα που είμαι στο παράδεισο. Καταλάβατε, δηλαδή αυτή είναι η νοοτροπία όμως. Εμείς τώρα διακομωδούμε λίγο έτσι για να γελάσουμε, γιατί είπαμε και μερικά σοβαρά. Αλλά μην νομίζετε ότι θα μπούμε στον παράδεισο επειδή κάνουμε ένα σταυρό και επειδή δεν μας έχει υποχρέωση ο Χριστός. Εμείς έχουμε υποχρέωση στον Χριστό. Εάν εμπιστευτούμε τον Χριστό και αν ανοίξουμε αυτό τον ορίζοντα, το διάλογο της αγάπης και της εμπιστοσύνης με τον Χριστό. Ήθελε ο Θεός να μας δώσει αυτή την εμπιστοσύνη.